Στη γειτονιά όλοι αγαπούν τη μαμά μου, γιατί τους φροντίζει όσο κανείς. Την εμπιστεύονται, γιατί ξέρει πολλά. Πώς να μην συναχώνεσαι το χειμώνα, αλλά και να έχεις δέρμα όλο υγεία. Ξέρει πώς να γίνεις όμορφη και λεπτή και πώς να έχεις γερά δόντια. Ξέρει τόσα για να κοιμούνται όλοι ήσυχοι και για να μπορεί ο Βασίλης να διαβάζει όλη νύχτα. Όλοι αγαπούν τη μαμά μου, γιατί όταν λέει κάτι την ακούν. Χάρη στη μαμά μου, όλες οι γυναίκες θέλουν να φιλήσουν τώρα τον κύριο Χάρη. Κάνει ακόμα και μαγικά, δίνοντας τα μαλλιά σου ωραίο φυσικό χρώμα. Και ξέρει πώς να σκοτώσει όλες τις ψήρες στο σχολείο, για να μην κολλήσω κι εγώ. Η μαμά μου λέει πάντα την αλήθεια. Ξέρει όμως να κρατάει και μυστικά. Να, δεν είπε σε κανέναν ότι η Ελένη θα κάνει μωρό. Θέλουμε να στηρίζουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους που κάθε μέρα εμπιστεύονται τα προϊόντα μας για να βοηθούν τους άλλους. Omega Pharma. Τώρα και πάντα δίπλα σας.